Μόλις παρέλαβα παραγγελία από Accidwear για τα ζουζούνια μου. Έχω πάθει πλάκα. Πάμε να σας τα δείξω και να σας πω δύο λόγια για την εταιρεία. Έχω πάρει το σετάκι αυτό. Τέλειο. Είναι κοντομάνικο με ζακετούλα και κολονάκι για τα κορίτσια μου, για την ανιψιά μου και για την κορούλα μου. Να σας δείξω ότι δεν έχει καθόλου φλισάκι από μέσα. Είναι πολύ ωραία η ποιότητά του, σε πάρα πολύ καλές τιμές. Ό,τι πρέπει για την εποχή. Έχω πάρει το σετάκι αυτό με το κοντομάνικο και το κολανάκι του. Και αυτό της εποχής full. Και έχω πάρει αυτό εδώ για τον Ηλία μου. Πολύ όμορφο και αυτό. Να σας ενημερώσω ότι η Accidwear εξυπηρετεί τον κόσμο της Κατερίνης λόγω του ότι η έδρα τους είναι στην Κατερίνη. Το οποίο σημαίνει ότι άμα μια μανούλα δεν ξέρει τι νουμεράκι θέλει για το παιδί της και πιστεύει ότι φοράει 3, 4, 5, δεν ξέρω τι, παίρνει 2-3 από όποιος θέλει, τα δοκιμάζει στο παιδάκι της και όποιο την βολέψει το κρατάει. Και άμα κάποιο δεν την βολέψει, είτε της άρεσε, είτε τους χάνει κτλ. Πολύ απλά παίρνουν τηλέφωνο στην εταιρεία, έρχεται η εταιρεία στο σπίτι τους και παραλαμβάνουν αυτά που δεν χρειάζονται και αυτά που χρειάζονται τα κρατάνε. Νομίζω ότι εξυπηρετεί πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Προπαντός στους μανούλες που δουλεύουν και είναι όλη μέρα πέρα δόθε. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε φορεμένα. Αυτό είναι τώρα το σετάκι με το γυναικό. Και εδώ βλέπουμε το τελευταίο σετάκι με το ζακετάκι. Τέλειο. Κορίτσια, δείξτε. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, Άξι. Ευχαριστούμε, Άξι.